Καλή σας μέρα. Ο Ιησούς σήμερα σε μια συζήτηση με τους Φαρισαίους μιλάει για την αγάπη. Για την αγάπη του Θεού και για την αγάπη προς τον πλησίον. Και στις δύο μορφές αυτές της αγάπης η Αγραφή έχει άφθονα παραδείγματα και άφθονες διδασκαλίες. Και εμείς οι άνθρωποι μιλάμε πολύ συχνά για την αγάπη. Τόσο συχνά που μερικές φορές αφιβάλλει κανείς τι περιεχόμενο της δίνουμε. Άλλες φορές φαίνεται να είναι κενή περιεχομένο αυτή η λέξη. Για να μην πω ότι μερικές φορές τη χρησιμοποιούμε και για μικροεκβιασμούς. Όταν λέμε αν μ' αγαπάς γιατί δεν μου κάνεις το τάδε, το τάδε, το τάδε. Για να δούμε λοιπόν τι μας μεταφέρει από αυτή τη συζήτηση του Ιησού με τους Φαρισαίους ο Ευαγγελιστής Ματθαίος. Τον καιρό εκείνο ο Ιησούς τον καιρό εκείνο οι Φαρισαίοι όταν άκουσαν ότι αποστόμωσε τους Σαδουκαίους συγκεντρώθηκαν μαζί. Και ένας από αυτούς νομικός τον ρώτησε με σκοπό να τον πειράξει. «Διδάσκαλε, ποια είναι η πιο μεγάλη εντολή στον νόμο?» Εκείνος του είπε, «Θα αγαπήσεις τον Κύριο το Θεό σου με όλη σου την καρδιά, με όλη σου την ψυχή και με όλο σου το νου. Αυτή είναι η μεγάλη και πρώτη εντολή. Δεύτερη όμοια με αυτήν είναι, θα αγαπήσεις τον πλησίον σου όπως τον εαυτό σου. Από αυτές τις δύο εντολές εξαρτώνται όλος ο νόμος και οι προφήτες». Λόγος του Κυρίου. Ο Ιησούς σε αυτή την σύντομη φράση του λέει κάτι για την εποχή του πρωτότυπο. Τονίζει ότι οι δύο αυτές εντολές αλληλοεξαρτούνται. Δεν μπορούμε να αγαπάμε τον Θεό χωρίς να αγαπάμε τον πλησίον μας. Η αγάπη για τον Θεό αποδεικνύει την αλήθεια της, αν πράγματι αγαπάμε δηλαδή τον Θεό, με την αγάπη για τον πλησίον. Ο Ιησούς μάλιστα λέει ότι είναι παρόμοιες. Η αγάπη για τον πλησίον είναι παρόμοια με την αγάπη που έχουμε για τον Θεό. Η μια αγάπη θυμίζει την άλλη. Αν αγαπάμε τον πλησίον σημαίνει ότι πρώτα απ' όλα αγαπάμε τον Θεό. Και αν αγαπάμε τον Θεό σημαίνει ότι αποδεικνύουμε αυτή την αγάπη αγαπώντας τον πλησίον. Εάν η αγάπη για τον Θεό δεν παράγει την αγάπη για τον πλησίον, είναι μια θρησκευτική ψευδαίσθηση να λέμε ότι πιστεύουμε ή ότι αγαπάμε τον Θεό. Αυτοί οι δύο τρόποι είναι αχώριστοι αλλά και διαφορετικοί, όπως είναι οι δύο όψεις του ίδιου νομίσματος. Η αγάπη δεν εξαρτάται από το συναίσθημα ή τις ευαισθησίες. Η αγάπη είναι μία δύναμη που χαρίζεται από το Θεό στον καθένα μας ώστε να ενοποιεί τα πάντα και τα πάντα με τον ίδιο το Θεό. Αφού μας έπλασε κατ' εικόνα και ομοίωσή του, εμείς εκδηλώνουμε αυτή την εικόνα αγαπώντας τον πλησίον, δηλαδή όπως ο Θεός κάνει το καλό, αγαπώντας και δημιουργώντας και συντηρώντας τη ζωή και τον κόσμο όλο, έτσι και εμείς πρέπει να ακολουθούμε το παράδειγμα του Θεού αν θέλουμε να είμαστε πραγματικά άνθρωποι. Άνθρωπος χωρίς αγάπη, κάτι το βασικό του λείπει. Και συνεχίζει η εντολή αυτή που δόθηκε τότε από τον Μωυσή, θα αγαπήσεις τον Κύριο το Θεό σου με όλη σου την καρδιά, με όλη σου την ψυχή και με όλο σου το νου. Οι Ιουδαίοι δεν έχουν, και οι Εβραίοι πρώτα, δεν έχουν την ολότητα, ο άνθρωπος όλος να πούνε, αλλά λένε τα μέρη για να δηλώσουν το σύνολο.
Η καρδιά. Η καρδιά για την Αγία Γραφή είναι το κέντρο, το απόλυτο κέντρο της ύπαρξης του ανθρώπου. Εκεί που ο άνθρωπος είναι απόλυτα παρόν στον εαυτό του και με αλήθεια. Δεν μπορεί και δεν κρύβεται από τον εαυτό του σε αυτό το επίπεδο. Έχει απόλυτη αυτογνωσία. Εκεί λοιπόν αποφασίζει τον ουσιαστικό προσανατολισμό της ζωής του, που κατά τη διάρκεια της ίδιας ζωής εκδηλώνεται με επιμέρους πράξεις. Στον πυρήνα της όμως, αν πάμε λίγο πιο βαθιά, η αγάπη είναι μια χειροπιαστή υπαρξιακή επιλογή. Είναι η υπαρξιακή επιλογή που κάνουμε όντας πλασμένη κατ' εικόνα και ομοίωση του Θεού, να ενεργούμε όπως ο Θεός, κάνοντας το καλό και υπερασπίζοντας τη ζωή, όπως κιόλας είπαμε. Η ψυχή δηλώνει όλη την ύπαρξη του ανθρώπου και όχι μόνο στον εαυτό του, αλλά σε ενότητα και με το σύμπαν γύρω του. Αυτή η αγάπη, όπως και η ψυχή του ανθρώπου, διαστέλλεται συνέχεια για να αγκαλιάσει όσο το δυνατό περισσότερους και περισσότερα, μοιάζοντας τελικά με την εμπειρία της ζωής του Ιησού Χριστού. Ο Ιησούς Χριστός συνέχεια αγκάλιαζε όλο και περισσότερους ανθρώπους που μπορούσε και θα αγκαλιάζει μέχρι το τέλος του κόσμου όλο και περισσότερο ανθρώπους που θα μπορεί. Με το μυαλό. Ο νους είναι ο τόπος όπου αποκτάται η γνώση, καλλιεργείται η σύνθεση, το κριτικό πνεύμα, η συλλογιστική. Εκεί όπου ο καθένας οικειοποιείται τον ίδιο του τον εαυτό και τον κόσμο όλο. Μια αγάπη δεν μπορεί να είναι πραγματική αν είναι άκριτη. Και δεν μπορεί να είναι πραγματική αν δεν είναι συνειδητοποιημένη. Μπορεί να μας δώσει την εντύπωση του ευκαιριακού, αλλά για να είναι πραγματική αγάπη πρέπει γρήγορα η ευκαιρία να γίνει συνείδηση. Το αντίθετο της αγάπης δεν είναι το μίσος, είναι η αδιαφορία. Με την αδιαφορία δεν μειώνουμε απλά τον άλλο, αλλά σχεδόν τον εκμηδενίζουμε. Τον παίρνουμε σαν μια μη ύπαρξη για την οποία εγώ δεν είμαι διατεθειμένος να καταναλώσω κάτι από τη δικιά μου ζωή. Συμβαίνει και όχι σπάνια στη ζωή μας μετά από κάποιο ενθουσιασμό να πετάμε στα ουράνια και από τις πρώτες εντυπώσεις που έχουμε να παίρνουμε πολύ άθλιμες και αξιέπαινες προθέσεις. Σε βάθος χρόνου όμως όλα αυτά μπορούν να σβήσουν και να μην αφήσουν ούτε καν ένα ίχνος πίεση τους. Ίσως κάποια ανάμνηση. Γι' αυτό λοιπόν συνειδητοποιούμε ότι η αγάπη για τον πλησίον μας στην πραγματικότητα είναι μια δύσκολη εντολή. Η πρωτοτυπία της αγάπης που ζει ο χριστιανός έγκυται στο γεγονός ότι προσπαθεί να αγαπά όπως αγαπούσε ο Χριστός, να αγαπά διαμέσου του Ιησού Χριστού, ούτως ώστε η αγάπη του να μην σβήνει με το χρόνο. Αυτή η θέληση ενότητας τόσο με το σύμπαν όσο και με τους ανθρώπους ολόκληρους και ακόμα την ανθρωπότητα ολόκληρη, συγγνώμη, και ακόμα περισσότερο με τον πλησίον του, τον γείτονά του, τον συγκάτοικο στην πολυκατοικία ή στο χωριό του,
να νιώθουν ότι είναι ένα σώμα. Η χάρη του Κυρίου μας να είναι πράγματι μαζί σας κάθε μέρα.